Ποίηματα του Δημήτρη Μιχελουδάκη, λογοτεχνικό ψευδόνιμο έψιλων από τι ποιητικέ συλλογέ. Απνευστή 2019, Γράμμα στη Μητέρα, εκδόσει Αρμίδα 2019, «Οριοβάτης» εκδόσει Αρμίδα 2021 και Συντηρητή Ουράνιων Τόξων, εκδόσει Στήξη 2022, από την ποιητική συλλογή Απνευστή. Εξέγερση. Κάθε πρωί, ακόμα λίγη μέρα χαράζεται στο δέρμα. Α ελπίσουμε σε μια ανατροπή να φτιάξουν τα παιδιά μια βόβα από παραμύθι που θα αφανίσει τι ηλικίε. Στο μετρό. Μια βιαστική ουρά δίχω σώμα επί το έργο, τεντωμένη ω το σκοτάδι, καταχθώνει ο τρίξιμο δοντιών από ένα μονίμω ανοιχτό ακορντιόν πάνω σε ράγε ηλεκτροφόρε. Μια τζούρα καθεστάση. Στριμωγμένη στα σωθικά του, μια ραχοκοκαλιά ανθρώπινη σε ταχύρυθμα μαθήματα κάτω από το χώμα. Δρομοκαίτιο. Το μυαλό ξυρισμένο από το λεπίδι τη τρέλα φαίνονται αχνά στι κόχε στα μάτια. Οι νύχτε τρεμοπαίζουν, συλλαμβάνοντα την κραυγή ολόκληρη. Κάθε μέρα επέτειο χωρί αναμονή. Ο κόσμο ένα σύννεφο ξένο. Γιατί πάντα εξαστριά μένει πίσω από τον νόμο σου. Άδειοι περίπατοι. Κουφάρια αναψυχή. Βυζίνο. Μιτσάκη. Φιλίρα. Φύλα και στις στι πόρτε του κελιού. Στι ακίνδυνε του περιπέτειε. συμπτώματα. Φάρι του αίματο. Ζωή δεμένη στην αποβάθρα. Ζωή απόβλητη. Το μέλλον έχει προπολού ραγίσει. Οι έξαλλες καταιγίδε έγιναν κατοικίδιε σταγόνε. Μην ενοχλεί του τοίχου. Αν δεν είναι από εσωτερική κάψα και πυρετό, αν δεν ξυπνά με σκέψει στο σάλιο, αν το απόκοσμο έχει προσπεράσει, αν δεν έχει συγγενέψει με αυτοκτόνου, μην ενοχλεί του τοίχου. Είναι τόπο μαρτυρίου. Κακή ζαριά. Όλε οι πιθανότητε γκρεμίστηκαν. Μόνη στέκει πια η έβδομη πλευρά. Δεξιότητε. Ήταν κακή επιλογή τα όνειρα για άρματα. Βούλιαξαν από νωρί τη λάσπη. Εκεί πα με το ελαφρύ βιογραφικό. Ευγένεια. Το ευχαριστώ ακούστηκε μαζί με το σιρτάρι τη Ταμιακή. Λε και το ένα, κατάπιε τ' άλλο. Είναι αυστηροί οι μέλλοντε. Είναι αυστηροί οι μέλλοντε. Θα δείτε. Θα μα τιμωρήσουν που σπαταλάμε έτσι ενε Από την ποιητική συλλογή γράμμα στη μητέρα, αφιερωμένη στον Κώστα Μόντι. Α. Μάνα, τα χείλη σου στέγνωσαν από τα πολλά πρόσχη. Δεν βλέπει πω είμαστε τόσο άβαλα προφυλαγμένοι. Αβάστακτε ανέστρα το πέδευσαν. Έγιναν τα βήματά μα σε λιγμή σε ναρκοπέδιο. Αλλά είναι ασφαλέ πλέον μάνα στο φράχτη. Αρκεί να μην ονειρεύεσαι και δεν έχει κίνδυνο. Και μην ανισχύσει, Δεν κάνει κρύο πια. Βρέθηκαν λύσει σε όλα. Δεν κάνει ψύχρα πια, μα δεν είναι ούτε ζεστά. Ένα περίεργο ενδιάμεσο κάνει που μα ανακατεύει, που μα αποπροσανατολίζει. Δεν ξέρουμε τι να φορέσουμε, πώ να φερθούμε του καιρού. Ξεμείναμε και από κρύο και από ζέστη. Β. Εμεί δεν βρήκαμε μια σημαία έτοιμη. Ήταν όλε σκισμένε. Δεν βρήκαμε μια ιδέα ζωντανή να την πιστέψουμε για να την δούμε να καίγεται. Να αρπαχτούμε γύρω τη για λίγο. Να κουλουριαστούμε γύρω τη για λίγο. Να αντριέψουμε με αυτή. Να αντριέψουμε για αυτήν. Είναι καλό και το ψέμα, μάνα. Χρειάζεται. Ε. Λένε τα ποίηματα χαμένο χρόνο. Χόμπι τα λένε, μάνα. Εκεί που γδυνόμαστε. Εκεί που βάζουμε την ψυχή μα. Το λένε απλά σχολία Πάρεργο. Όμω εμεί εκεί μάνα να σένομε, εμεί εκεί μάνα κρύψαμε το όνειρο να μην το δουν βρώμικα μάτια. Ό,τι δεν παράγει κέρδο το σκοτώνουν μάνα, σαν κουτσό άλογο τη φέρονται τη ποιήση. Και πληγώνεται εκείνη, και μαζεύεται μόνη τη και αποσύρεται, και δεν μα μιλάει. ήτα. Και αφομοιωνόμαστε μάνα, επικίνδυνα αφομοιωνόμαστε, κάθε μέρα και από λίγο. Κρυβόμαστε πίσω από κουκούλε και αλόκοτα ρούχα, πίσω από θεωρίε και πρωτοποριακέ σκέψει για να κρύψουμε την αφομοίωσή μα. Σαν δίδυμα που κουρεύτηκαν αλλιώ για να ξεχωρίζουν. Σαν δίδυμα που κάνουν πω δεν γνωρίζονται για να ξεχωρίζουν. Κάπα. Θυμάσαι, μάνα, πώ λερώναμε τη γειτονιά με τι φωνέ μα. Πώ τη λερώναμε με τι κοιμωλίε μα. Με τα κυνηγητά. Με τα κρυφτά. Με τι μπάλε. Άδεια σε μάνα. Πού πήγαν τα παιδιά. Ποιο κυνήγησε το κυνηγητό. Ποιο μα έκρυψε το κρυφτό. Ποιο μα έκλεψε την μπάλα. Λάμδα. Δεν γράφω σε χαρτί πλέον, μάνα. Γράφω στο πληκτρολόγιο Απορροφάτε το τρέμουλα από τα χέρια, και δεν λερώνω με τα δάκρυα το χαρτί, δεν μου τζουρώνει τη στίχη μου. Σκέψου, μάνα, πω τα γενέθλιά μου δεν χτύπησε το τηλέφωνο. Ήρθαν γραπτέ οι ευχέ, ήρθαν τηλεγραφικέ οι ευχέ, ήρθαν άψυχε οι ευχέ, ήρθαν νεκρέ οι ευχέ. Είδα τον κολλητό μου στην οθόνη. Μιλήσαμε αρκετά, μου είπε τα νέα του. Δεν ήταν ίδιο, μάνα, το λέω αλήθεια. Ήταν στη μέση οθόνη, τον άλλαξε η οθόνη. Και η φωνή του από τα ηχεία δεν ήταν ίδια, ήταν ψυχρή. Δεν ήταν άνθρωπο που μου ευχήθηκε, μάνα. Ναι. Εμεί δεν ζήσαμε πόλεμο, μάνα. Είδαμε όμω φίλου να καίγονται από κατάθλιψη, φίλου να σπαραλιάζονται από ναρκωτικά, γονεί να πηδούν από τον έκτο, συνανθρώπου μα να τρώνε σκουπίδια, ανθρώπου που του εξόριξαν από τα μάτια το όνειρο. Δεν ζήσαμε πόλεμο, εμεί. Ζούμε την εμπόλεμη ζώνη. Ωμικρον. Είπαν τον άνθρωπο λαθρέο, μάνα. Πώ γίνεται ένα άνθρωπο λαθρέο, Λαθρέα ξέρω τα εμπορεύματα. Και το Αιγαίο, πώ μπορεί και του πνίγει, πώ αντέχει του πνίγει. Και έπειτα βάζει τα καλά του και φρεσκολουσμένο δεξιώνεται εστιαφόρα τα καλοκαίρια, και έπειτα βάζει τα καλά του και υποδέχεται τουρίστε τα καλοκαίρια. Αλλιώ ζωγράφεις για μένα το αιγαίο, μάνα. Ρω. Ακόμα δεν μα πέταξαν οι μηχανέ, Μάνα. Γίναμε εμεί μηχανέ όμω και υποτάξαμε τον άνθρωπο μέσα μα. Πετάξαμε όλα τα φτερά μα. Πετάξαμε όλε τι ιδέε μα. Πετάξαμε όλο το αίμα μα για να κερδίσουμε τι μηχανέ. Και μείναμε μια σιδερένια κούκλα που αδιάκοπα πηγαίνω έρχεται, που αδιάκοπα δουλεύει. Ευχαριστημένε έφυγαν οι μηχανέ. Βαθέω καταψήξαμε του εαυτού μα προ επιβίωση. ΣΥΓΜΑ Μάθαμε μικρή τη διάρκεια. Προλάβαμε την αναμονή, εκείνο το κάνει λιγάκι υπομονή. Αυτή τη γλυκιά ώρα τη αναμονή. Αυτή τη γλυκιά ώρα τη προσμονή. Τώρα χάθηκε αυτή η ώρα. Τώρα πριν προλάβει να το θελήσει, μπαγιάτεψε. Όπω μπαγιάτεψαν οι ιδέε μα πριν τι εξτομίσουμε. Όπω μπαγιάτεψαν τα κινήματά μα πριν τα ξεκινήσουμε. Όπω μπαγιάτεψαν τα όνειρά μα πριν ξυπνήσουμε. Ψή, μανά, πριν κλείσω το γράμμα, θα σου διηγηθώ ένα όνειρο. Ξεκινάει η φαντασμαγορία με κατάλευκου πυθύρε από τα πλατίστερνα στήθη των νεφών. Κρίσταλοι, με ξέχωρη απαράμιλη γεωμετρία και μορφή πλημμυρισμένη από υγρασία ονειρική, ξεκινούν την κάθοδο στη γη, ανάμεσα από θαμπόματα, ομίχλε, υδρατμού. Μόνο οι ισχυρότερα δεμένοι κρίσταλοι δεν απειλούνται. Φθάνουν κουβαλώντα όλοι του την πλέξη ανέπαφη, την κρατούν βαλσαμωμένη στην καρδιά του που πάλεται περήφανη, μέσα στι λαμπυρίζουσε γωνιέ φθάνουν και στολίζουν την επιφάνεια τη γη, όμω αόρατοι καθώ είναι στο ανθρώπινο μάτι, φαίνονται σαν τι σταγόνε τη βροχή που σχηματίζουν ρεύματα στου δρόμου. Ωμέγα. Μάνα, αυτό ίσω είναι το τελευταίο μου. Δεν ξέρω αν θα σου ξαναγράψω. Γιατί μπορεί οι ποιητέ να μην υπάρχουν πια και οι μανάδε να μην υπάρχουν πια και γη και κόρε. Η στίχη είναι κούφια, λόγια που δεν μα λογαριάζουν. Φωνέ άδειε από αντίλαλο, φωνέ στεγνέ από αντίλαλο. Ελπίζω να μην έρθει αυτή η ώρα, γιατί δεν ξέρω τι θα σου γράψω και αν αντέχει και άλλα τέτοια γράμματα από την ποιητική συλλογή ορειοβάτη. Ένα μουτζουρωμένο πρωινό έπεσε από το μέτωπο του Θεού άλλο ένα ελάττωμα. Μετά από μια σκοτεινή σιωπή είχαν μολυθεί οι άνθρωποι. Λίγοι ξεπεσμένοι άγγελοι γλίτωσαν, κρυμμένοι στα χαρακόμματα του λόγου. Ξεροσταλιάζω στη μοίρα, στο πάτωμα λέξη στα σάκια, στέρια εγώ. Δεν βρίσκω το μυστήριο νηστέρι μέσα στο στέρνο μου, να κόψω την αγριοσύνη, τα όρια πόνου, του ιερούς λιγμούς. Δεν μπορώ να κόψω το κάπνισμα, ούτε τον κόσμο στα δύο. Βάζω ξυπνητήρι στο κινητό να θυμάμαι να γελάω. Σαν παιδί της Ματεόπολης, ξέρω καλά να σκοτώνω. Την ώρα. Εσένα. Εμένα. Αλλοδαπώς μέσα στην ίδια τη γλώσσα μου με έφεσε στα πανικόλικτα και οριοβάτης. Φτιαρίζω αβίσους, φτιάχνω λεξικάγγελα. Οι προθανάτες προσευχές πρίζονται, η γλώσσα με δαγκώνει. Όμως δεν αλλάζω φρίκι. Δεν αλλάζω, Τραϊάνο. Άφησα λίγο δέρμα, τα παιδικά μου παραμύθια. Ξυλώθηκαν οι λέξει μου στα βράχια τη αγωνία. Κρατιόμουν σε ένα ρετάλιο μύχλη. Έμαθα να λύνω τη φαντασία. Σκαρφάλωσα όλη τη θλίψη, για να σε δω απέναντι. Προτίμησα να κόψω τη γλώσσα μου από το να γυρνάω με ξένα όνειρα. Έχω πολλά σκυλιά δεμένα μέσα μου, ούτε που ξέρω πώ δαγκώνει το καθένα όταν ξεφύγει από την ψυχή μου. Προσπερνάω ξένο στα αστικά χαμόγελα, το πλαστικό κέφι, Τροποίουχο του τίποτα, θερμαστής του χάους μου. Κουβαλώντα μαζί αγωνία και ένα απόκομα θλίψη, η βροχή συνεχίζει να θυμίζει πως σπίτι μου χθε παγωμένα κοιμήθηκαν μερικά πεινασμένα σκυλιά, οι φωνέ των ανθρώπων. Περπατάω σε κόκκινα χώματα, σκουριά και ρητίδε. Έσπασα όλου του καθρέφτε. Δεν θα αντικρίσω ξανά τον ένοχο, με φοβίζει το δίχτυ ασφαλεία και οι επαγγελματίε άγγελοι. Η πτώση είναι πηξίδα. Δεν γράφω πια. Τα χέρια μου ουρλιάζουν στο χαρτί. Μάτωσαν τα χείλη από τη σιωπή. Ύστερα έκλεισαν τα μάτια για άλλη μια μάταιη απόδραση. Πώ να σου πα να ρέψω λίγο για βασίλεμα παραπάνω. Στο μανίκι μου θα βρει μόνο ενθύμια θυέλη. Στον στράτο κοντόπουλο. Στι φουρτούνε θα μα μετρήσει θάλασσα. Εκεί η ανάσα δύσκολη. Εκεί τα γόνατα κομμένα. Μην ακού την εύκολη αμμουδιά τα βολικά μα βάσανα, τι πληγέ που άνοιξαν από φροντίδα, στι φουρτούνε θάλασσα. Άσε το ουράνιο τόξο να λέει, σκιά ο ουρανό. Έλα να πιούμε σκοτάδι σκέτο, να σε βλέπω, να μιλάει η φωνή σου κρυμμένη στα έγκατα του πενταγράμμου, κρυμμένη από τη φλιαρία τη όραση. Καμία σκέψη δεν θα ξέρει πω γελάμε ένα ξόρκι. Όταν πονά, όλο ο κόσμο είναι δαγκωμένο στο σχήμα τη οδύνη. Ξέμπαρκο, με χειροποίητη μοναξιά οδηγώ το φαντασιοπλάνο μου στη φάγκμπερκά του τίποτα. Έμαθα να μετράω με τα δάχτυλα τη καρδιά. Οι βαλβίδε μου έφτιασαν την περώνη. Θέλω να μείνω αγριόχορτο πάνω στο φράχτη, για να έρθει κραβή ανέμου, ναι, να μην καταλήξω στο θερμοκήπιο να μεταΐζουν λίπασμα και κοπριά οι φύλακε. Όλο μου λέει η τεμπελιά είναι επικίνδυνη μουσική. Παίζει ψυχή τα ντράμμ του ουρανού, θυμού βριχυθμού, εκεί που πεθαίνει ο δράκο του κέρδου δε. Είναι αργά πάντα για σεμνοβασία, φταίει ξαφνική καταγωγή σου άνθρωπε. Η νεκρική μάσκα τη συνέπεια σε γονατίζει. Αν θε ζωή, μητερή, ρουά στο θάνατο, μην ερώτηση. Σπαθή μείνε. Πέφτοντα, χρειάζομαι το πείμα να κομμαντάρει τον παλτά, με τόσα μποφορή πάρχο. Δεν επιβιώνει η έκπληξη, μένει με το στόμα ανισταλέω, για να τα ανοίξει ζητάει λίτρα, που έχουν μόνο οι πεσόντε. Αλλά η ποιήση είναι μονάχα το φυτίλι. Ανάβει αν ξέρει να λεξώνει το μηδέν. Από την ποιητική συλλογή συντηρητή ουράνιων τόξων. Πρόλογο, δηλαδή εφτάρε. Μόλι γύρισα σπίτι, έλεξα την αλληλογραφία μου. Πρώτα απ' όλα άνοιξα το γράμμα από τον υπιαγωγείο τη πόλη χωρί όνομα. Εδώ και χρόνια, κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ, στέλνω ένα γράμμα στον υπιαγωγείο, ρωτώντα αν έφτιαξαν τα παιδιά τη βόμβα από παραμύθι. Το μήνυμα έγραφε πω τα παιδιά βρήκαν τον τρόπο να φτιάξουν τη βόμβα. Κάλιο αργά παρά ποτέ σκέφτηκα. Αυτή η φράση όμω είναι πιο πανούργα από όσο νομίζετε, γιατί κρυφίω μεταμόρφωσε του ανεμοστρόβιλου που είχα κρύψει στο πατάρι σε ανεμιστηράκια που δουλεύουν με μια μπαταρία ΑΑ. Σηκώθηκα αμέσω και βγήκα στον balcone, με τα χέρια θαμένα στι τσέπε του παντελαιονιού μου, κοίταξα απέναντι, η ψηλότερη πολυκατοικία τη οδού ακτοφυλακή. Εκεί είχε νοικιάσει κάποτε μια γκαρσονιέρα άρτη αφιχθή από το Παρίσι, ο νεαρό ζωγράφο Χούγκερ Όμω με το που τακτοποιήθηκε και άρχισε να ζωγραφίζει, η πολυκατοικία ένιωσε μια διαθεσία. Τα ανατομικά μαξιλάρια των υπολείπων ενίκων σκλήριναν. Τα έπιπλα χόρευαν πυρίχιο. Οι τείχοι είχαν γεμίσει κοκκινίλε. Τα ταβάνια ίδρωσαν γιατί υπέφεραν από υψοφοβία. Οι πόρτε άνοιγαν μόνο από μέσα. Τα παράθυρα είχαν κολλήσει και ένα αίσθημα καύσου κυκλοφορούσε στου σωλήνε κεντρική θέρμανση. Τα κοινόχρητα οσήθησαν σε τέτοιε περιπτώσει, εκμεταλλεύτηκαν την κατάσταση και αισχροκέρδιζαν μοσχοπουλώντα τι νύχτε αλλοιωμένη ασφάλεια. Η επίσημη διάγνωση αναφυλαξία, Ω μέρο τη φυσιολογική ανασωπητική αντίδραση παρέχθησαν ειδικοί μηχανισμοί ναυτία, οι οποίοι απέβαλαν τον εισβολέα. Ο Μπουργκουντή μετά από περιπλανήσει και κακουχίε, φαντάζεστε πόσο δύσκολο είναι να βρει κανεί μια περιοχή που παίζει κρυφτούλη με τον χάρτη, έφτασε στην κομιτεία χωρί όνομα. Εκεί εντάχθηκε στου συντηρητέ Ουράνιων Τόξων. Οι συντηρητέ παλιότερα ήταν επαγγελματίε στον Πρέντεφερ με τον θάνατο μέχρι που το παράτησαν το σπορ για να βοηθήσουν μια άγρια ζαριά να λιποτακτήσει από το στρατόπεδο τη στατιστική. Η ζαριά, για να του ευχαριστήσει, του πήρε μαζί τη στην κομιτεία χωρί όνομα. Εκεί η ζαριά δεν είχε κανέναν πάνω από το κεφάλι τη και μπορούσε να φέρνει ελεύθερα εφτάρε. Οι συντηρητέ μάζευαν τι εφτάρε και τι έκλειναν σε ειδικά δοχεία, όπου αργότερα βουτούσαν τα πινέλα του για να διατηρούν φρέσκα τα ουράνια τόξα. Αριθμίσιμο. Το ποίημα δεν είναι η ευθεία που κοιτά, ο βιογράφο τη ζωούλα σου, η λεκτική σου τσάρκα. Είναι τα πρέκια και των δύο. Είναι ένα ζάρι φτιαγμένο από το κλείσιμο του ματιού στην έκεια. Γι' αυτό ζαλίζει τα αριθμοκάγκελα, γι' αυτό η αλλεργία στου εμνολόγου και τα διαλεκτικά γρανάζια του. Κοίτα το πώ ξεφεύγει από τα παρακρατικά ελληνικά, με δίχω υπάλληλο φω, με δίφραγκα όνειρα στην τσέπη, ψωνίζοντα αλήθειε από το θανατάδικο τη γειτονιά. Μπορεί να γράψει με μια σου μονοφλέβα, αυτή του ρίγου, λέω. Άρνηση. Το σκοτάδι έμοιαζε με εξαγωγή φρονημίτη. Ένα φαντασιοπλάνο πλάνο είχε ξεμείνει από καύσιμα. Όλοι κατεβαίνουν εκτό από μια παιδική ανάμνηση που κρατιέται με τα δόντια. Κρύβει τον μπουφάν τη ένα πάνθυρα με φτερά. Μυστηριονιστέρι. Αυτό ο κόσμο είναι ένα κορπιέρι. Μα μαζεύει όλου, μα ανακατεύει, μα μοιράζει. Όλοι έχουμε στόματα πάλι. Ουράνιο τόξο κανεί. Αλλά η μνήμη είναι μια σφιχτή χειραψία όπω ο θάνατο. Κι έτσι κοψοχρονιά που έδωσα τα σύννεφα, δεν βρίσκω χειρολαβέ για αυτόν τον κόσμο. Γαργαροχόμα. Τα δέντρα είχαν πεσμένου ώμου. Από τα μάτια του τρέχαν σκοινιά σαν προσευχέ. Έστερναν το αλγοθραυστικό προ την κοινωνία των ανθρώπων. Ξύπνησα με ξεραμένο χρόνο στα χέρια μου. άξω τον εφιάλτη να λέει: Να δούμε τώρα τι θα κάνουμε το ενήλικο πτώμα σου. Το ανακοινωθέν μνήμη μπήλ του Σαχτούρη. Το παλτό του κυρίου Στουπάθη είχε την κοψιά πάνω πλοίας. Το κρέμασε στον καλόγερο και περίμενε το νεύμα του για να μπει στο σπίτι. Μια λάμπα τρεμόπαιζε. Τα αρθρητικά του ανεμιστήρα ήταν μια μουσική ατονάλ που άλεθε μέχρι μαρασμού την ώρα. Τα χέρια του κομμένα από τι χειραψίε με τον εαυτό του. Στι πληγέ είχαν φυτρώσει χειροπέδε. Άνοιξε την τηλεόραση. Ειδήσει. Δύο δάκρυα ξέφυγαν από τον μπλόκο του λιμενικού οι ποιητέ βρίσκονται στην ίδια σελίδα τη πραγματικότητα με του υπόλοιπου. Δεν σβήνονται όμω, από κάτω οι νεκροί του τροφοδοτούν με μελάνι. Μια φωνή από σπίθες, στη μνήμη του Νίκου Καρούζου. Ο Κυρνίκο ήταν κρεμασμένο στα γένια τη αταξική, τυφλό μέσα στην ποιήση και ακόντιζε παράνοιε στο μεταχθέ. Τον ρώτησα ποιο χρώμα φτουράει στο νεκροδρόμιο τη γραφή. Θρασί κόκκινο είναι το μαύρο με όλε τι σκιέ του άσε του άλλου να βάφουν την άχρωμη στήση στα κάτεργα του Νάρκη σου. Κάλιο ηλωτόμι να υπάρξει με μόνο κοπανιά, τα ξέρει. Θράσο. Η μοναξία απλώνεται σαν μυρωδιά καμένου λούστρου από τον τζάκι κάποιου που πετάει στη φωτιά ό,τι βρει για να ζεσταθεί. Γι' αυτό ο αέρα είναι πέτρινο. Όμω σε ένα σπίτι, ένα παιδάκι ζωγραφίζει γαλάζιο το κλαρί ενό δέντρου, και ο αέρα αποκτάει μια ρογμή. Τι μουσική να στο μετρό, μια κοπέλα έτρεχε να προλάβει τον σειρμό, κατέβαινε τα σκαλοπάτια τη κυλιόμενη δύο-δύο και τα καλώδια των ακουστικών τη ταλαντεύονταν σαν τεράστια σκουλαρίκια. Ο αέρα που ξέφυγε από το απότομο κλείσιμο τη πόρτα άγγιξε ελαφρά τον πορτό φουλάρι τη. Ήταν λαχανιασμένη, κοιτούσε κάτω. Δεν με έβλεπε, και τρόπο δεν είχα να τη δώσω αυτό το ποίημα. Δεν είναι δάκρυα. Στη μικρή τάνια, από το Αφγανιστάν. Δεν είναι δάκρυα αυτά που βλέπετε είναι που η ψυχή μου προσπαθεί να σταματήσει το ορμητικό κύμα από του καταράκτε τη νήσου πόνου. Το μειώδε αυτό κύμα κουβαλάει χαλίκια, χρόνια, χάδια, χιόνια, τα σπασμένα μα παιχνίδια και μένα να κάνω κουπί. Λίγε ταγώνε ξεφεύγουν τη ψυχή και φτάνουν στα μάτια. Δεν είναι δάκρυα αυτά που βλέπετε. Ζώνη ασφαλεία. Έλα να καθίσουμε εδώ, όλοι εμεί, οι δυο μα, στην αμετάφραστη γωνιά του κόσμου. Να γίνουμε μια συνομιλία, να πετάξουμε τι πανοπλίε, μη μου μιλά για χθε. Μίλα μου για ξυπόλυτα παραμύθια που αψηφούν το κόκκινο του δασκάλου και φυτεύουν στη γη πελώρια χαμόγελα. Άβολα φτερά, στον μάνο τα σάκο. Μόλι στη πίσω κάρτα, ρητιδώνουν το κυνηγητό, τα μήλα, η μακριά γαϊδούρα. Στην έξοδο έχει μείνει ένα παιδάκι μόνο, που ακόμα δεν τολμάει να φτάσει στο 100. Τανάλιες, τα χειμωνιάτικα χέρια μου σφίγγουν κι άλλο την αξίνα. Τη μοναξιά ξεθάβουν ανθρωποφάγα τριαντάφυλλα. Ο κυμπορό μου κλείνει το ένα από τα δύο κάρβουνα μάτια του, ενώ στι ρητίδε του κυλάει ο χρόνο σαν αίμα. Εξομολόγηση. Αφού τη εμπιστεύτηκε τι πληγέ του, την πανοπλία του τη χάρισε, εκείνη ανακουφισμένη τον χώρεσε στο φέρετρο. Η αποχή των σωμάτων. Βλέπω αυτή τη γυναίκα συχνά μέσα στη σεσημασμένη σιωπή που έχει απλωθεί στην πόλη. Τη βλέπω συχνά, τη βλέπω να χύνεται μέσα σε πολλέ γυναίκε. Περπατάει με τον λαιμό λυγισμένο, όπω τα πορτρέτα του Μοντιλιάνη. Κουβαλάει ένα κοφίνι πλεγμένο με παράπονο. Πάει προ το ποτάμι, όπου η αγάπη είναι πιασμένη στην απόχη των σωμάτων. Θέλει να μου μιλήσει, αλλά η φωνή τη είναι γεμάτη αλυσίδε, γιατί κάπου εκεί κοντά έχει αμολύσει το πυκνό του βλέμμα ο Ανίατο πόλεμο. Το παν είναι να κάνει το βαμβάκι και να κόβει τα υπόλοιπα. Δεν κάνουν ούτε για νιαούρισμα. Και αφού κάθε αλήθεια είναι ένα μπούμερα χωρί μπέσα, κάποια μέρα θα αυτομολύσει, κρύβω στι χούφτε μου φω από τα σπλάγνα τη ωραία πανσελίνου και το πετάω με στη μνήμη να πάρει τα πάνω τη, ή έστω να σπρίσει λίγο. Τόσο βαθιά στο δέρμα που και να το πλύνει, καταδικασμένοι να κυνηγάμε καλοκαίρια με μάτια χειμωνιάτικα, να αλλάζουμε σύννεφο με δύο σπασμένα φτερά, ώσπου η θάλασσα γεμίσει με αμέτρητα, κατακόκκινα, μεθυσμένα κοράλια. Ποιητέ. Τι Κυριακέ στα βράδια καθόταν με τον πατέρα του στο τζάκι και άκουγε τα σοφά λόγια του. Του διηγούνταν και ιστορίε πίνοντα κρασί από το καλό βαρέλι. Είχε επιβλητικό χρώμα, εθέρια γεύση και μια διακριτική παρουσία πιπεριού. Αυτά βέβαια δεν τα καταλάβαινε και πολύ, σαν να το λύτρωνε διαδρομή μέχρι το κελάριο που πήγαινε για να φέρει κι άλλο κρασί ή κούτσουρα για τη φωτιά, Εκεί στο κελάρι, καμιά φορά έβρισκε το αλόκοτο κούτσουρο να κάθεται πάνω-πάνω στον λοφίσκο που είχε σχηματιστεί από τα ξύλα. Το αποκαλούσε αλόκοτο, γιατί παρόλο που προοριζόταν και αυτό για τη φωτιά, συνέχιζε να βγάζει ανθάκια. Κάτι μικρά ζωηρά ανθάκια σχεδόν αόρατα στο γυμνομάτι. Αυτό το έκρυβε μέσα στο σωρό και έπαιρνε κάποιο άλλο. Μια Κυριακή όμω, όταν πήγε στο κελάρι να φέρει κρασί, διαπίστωσε πω το αλόκοτο κούτσουρο έλειπε. Θα το έσκασε, μουρμούρισε. Ήθελε να ελπίζει πω δεν συνέβη το μοιραίο, έτρεξε να ρωτήσει τον πατέρα του τι απέγινε το κούτσουρο για να λάβει την εξή απάντηση. Όλα την ίδια δουλειά κάνουν. Ανηλικίωση. Το κείμενο κουράστηκε να το παίζει ποίημα. Παράτησε του διαλογισμού και τι ασκήσει του χειροπράκτη για σωστή θέση σώματο. Με λίγα λόγια, έχασε την ποιητάδα του, την ποιητοσύνη του, την ποιητόστρωσή του, την ποιητότητά του, την ποιητοβολή του, την ποιητόστασή του και την ποιητόπαστά του. Δεν ήταν κανένα αραμολιμέντο σε καμία περίπτωση. Απλώ η κρίση μέσα τη ηλικία του γαργάλισε την επιθυμία να αποκτήσει τροχού. Παρομοίω, πολλοί άνθρωποι, όχι τόσο από βιασύνη, πιο πολλοί από τεμπελιά, θέλουν να γίνουν τροχήλατοι. Τέλο πάντων, εκεί που καθόταν άνετο στο γραφείο του Τόμα Φελτγκράου και μετέφραζε αρχαία βλέμματα από το πρωτότυπο, το κείμενο έκανε ένα τσουπ και πετάχτηκε από το σιρτάρι σαν καρδιακή προσβολή. Κοίταξε τον Φελτγκράου στα ίσα και του είπε. Το ξέρω πω ήμουν φλιαρό, αλλά πρέπει να λάβει υπόψη σου, αγαπητέ, πω ήμουν άβγαλτο και νιά -νιάρο. Για δες με τώρα. Θες ο χρόνος. Θες η κλεισούρα στο σιρτάρι σου. Θες και τα δύο. Μου κόψανε πέντε στροφές και τέσσερα επίθετα.